Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Κάνουμε μια έρευνα αγοράς. Μην περιγράψεις άλλα, αγόρι. Πάει η έρευνα αγοράς. Έγινε. Ο κόσμος αποφάσισε. Και εσύ μιλάς τώρα για έρευνα αγοράς. Τώρα που κέρδισε η Lidl 8 ολόκληρα βραβεία Best Buy. Τώρα με βραβευμένη σχέση ποιότητας και τιμής. Τώρα που ξέρεις ότι βάζεις στο σπίτι σου πιστοποιημένο το καλύτερο. Καλύτερα να μου πουλούσες εγκυκλοπαίδειες. Άντε bye. Best Buy. Η Lidl είναι η υπεραγορά Best Buy, που σημαίνει ότι είναι η νούμερο 1 εταιρεία στην Κύπρο που έχει πιστοποιημένα την καλύτερη σχέση ποιότητας και τιμής. Και αυτό, όταν το λέτε εσείς, τα λέει όλα. Είδες που δεν θέλει έρευνα! Lidl. Quality for less.